Μόλις είδα την Οδύσσεια στο σινεμά. Πάμε να δούμε αν όντως άξιζε το κράξιμο. Βασίλισσα Ελληνίδα, μαύρη. Κάνουν όλα τα σκάνδαλα που ακούσαμε για την ωραία Ελένη, για τον Αχιλλέα. Επηρέασαν καν αρνητικά την ταινία. Και τι έκανε καν ο Τράβις Σκοτ στην ταινία. Αρχικά, για να μπούμε κατευθείαν στο ζουμάκι, ο μεγαλύτερος χαμός για την ταινία έγινε για το cast. Ο Οδυσσέας ήταν ο Matt Damon, δεν έγινε πολύ χαμός. Robert Pattinson, παίζει η Zendaya με τον Tom Holland. Εκεί αρχίζουμε να το χάνουμε λίγο. Προσωπικά δεν πιστεύω ότι είναι καλή ηθοποιή. Ή αλλιώς ο Spider-Man και η Zendaya πάλι. Γιατί η Zendaya είναι πάντα η Zendaya. Μου φαίνεται λίγο αδιάφορη, λίγο βαρετή, λίγο ανέκφραστη. Στην πιο σοβαρή σκηνή να είναι το πιο δραματικό πράγμα, ο θάνατος, και να έχει γίνει καταστροφή της τρίας όλη. Και η Zendaya θα είναι κάπως έτσι. Όπως είμαι εγώ στα βίντεο μου δηλαδή. Είναι όλοι Αμερικάνοι και Άγγλοι. Προφανώς, γιατί να παίξει Έλληνας στην Οδύσσεια, δεν υπάρχει κανένα λόγος. Ο Ρόμπερτ Πάτισον έλεγε κάτι. Are you looking for your daddy? Πολύ αστεία η προφορά τους. Ακόμα μεγαλύτερος χαμός προφανώς είχε γίνει. Έλεγαν όλοι ότι ο Αχιλλέας είναι ένα τρανς άτομο, ο Elliot Page. Και φυσικά αυτό που ακούσατε όλοι στις ειδήσεις, στο Instagram, στο TikTok, η Λουπίτα Νιόγκο, η οποία έχει μαύρο δέρμα και έπαιξε την Ελένη. Πώς γίνεται καν αυτό? Έγινε ο χαμός. Το ένα πρόβλημα είναι. Ναι, υπάρχει ακόμα ένα τεράστιο μέρος του πληθυσμού οι οποίοι δεν είναι πολύ ανοιχτοί σε διαφορετικές επιλογές, ας πούμε. Όπως είναι και το χρώμα μιας ηθοποιού σε μια ιστορία. Μυθολογία, ξαναλέω. Είχε κύκλοπες και τέρατα. Το βλέπεις και από το τρέιλερ και από τα κουστούμια κτλ. Ότι δεν είναι ιστορικά ακριβής. Άκουγα να λένε και για τα στάνταρ ομορφιάς ότι, είναι μαύρη, αλλά δεν είναι καν όμορφη, είναι άσχημη. Απλά δεν έχει χαρακτηριστικά λευκής. Αλλά έχει πολύ όμορφα χαρακτηριστικά. Για μένα. Απλά είναι από άλλο λαό. Απλά δεν έχει λευκά χαρακτηριστικά. Αλλά για να δείξω και λίγο κατανόηση στους boomers, πλέον οι ταινίες του Hollywood είναι κυρίως προϊόντα, είναι πρώτα προϊόντα. Αν κρίνουν οι επενδυτές και τα στούντιο ότι μια επιλογή θα μας βγάλει πολύ παραπάνω λεφτά, προκαλώντας μεγάλες αντιδράσεις στο κοινό, όπως μαύρη ωραία Ελένη, τρανς άτομο εδώ κτλ., μασκάροντάς το ως η woke ατζέντα που έχει κατακτήσει τα πάντα, θα μας κάνουν όλους γκέι και θα πεθάνουμε όλοι. Αν μπορούν να το πουλήσουν αυτό καλά, προκαλεί τεράστιες αντιδράσεις, όπως όντως προκαλεί. Και απλά νευριάζουν τον κόσμο τα στούντιο γιατί ξέρουν ότι θα πουλήσουν. Και νομίζω το αποδεικνύει αυτό μια συνέντευξη της Λουπίτα Νιόγκο, την οποία την ρωτάνε τι θα έλεγε στον Όμηρο αν τον είχες εδώ τώρα. Πολύ επιδεικτικά λέει, θα του λέγα πού είναι οι γυναίκες, Όμηρε. Δεν ξέρω, απλά μου φαίνεται ότι θέλει να προκαλέσει αντιδράσεις, κατάλαβες. Δηλαδή, προφανώς οι γυναικοί χαρακτήρες ήταν πάντα διαχρονικά προβληματικοί γιατί τις γράφανε κυρίως άντρες. Αλλά εντάξει, μου φαίνεται full χαζό να μιλάμε για την Οδύσσεια, δηλαδή για αρχαία Ελλάδα, η οποία είναι λίγο αναχρονιστικό. Απλά να σχολιάζεις ηθικά με τα δικά σου κριτήρια που έχει σήμερα πράγματα που έγιναν τα αρχαία χρόνια. Για μένα είναι απλά λεφτά. Το στούντιο πιθανόν να της είπε πες άλλο ένα καλό έτσι να νευριάζουν όλοι. Και όντως έγινε χαμός. Με αυτό πέτυχε. Ακόμα περισσότερη συζήτηση, ακόμα περισσότερα εισιτηριάκια. Καταλαβαίνω ότι η ελληνική πλευρά της ελληνικής κουλτούρας και οι λεπτομέρειες της εποχής θα ήταν ωραίο να συμπεριλαμβάνονται. Δεν λέω ότι είναι τελείως σιγά. Θα γαμούσε να βλέπουμε μια ρεαλιστική πανοπλία της εποχής, ας πούμε, όπως τα βλέπουμε στα μουσεία κτλ. Μπορεί να ήταν πιο κοντά στην πραγματικότητα, αλλά δεν νομίζω να έχει τόσο ενδιαφέρον όσο να αφήσει ένα καλλιτέχνη να εκφράσει τη δικιά του οπτική σε κάτι, ας πούμε. Δεν πιστεύω ότι ο Νόλαν είναι χαζούλης ή είναι ένας καλλιτέχνης. Δεν με νοιάζει, αυτό θα κάνω. Θέλω να εκφραστώ και να βάλω τον Τράβις Σκοτ επίσης. Αν έβγαζα ένα πράγμα από την ταινία, θα ήταν ο Τράβις Σκοτ. Όντως, ένιωσα ότι θα αρχίσει να παίζει το sicko mode ενώ παλεύει με τον Κύκλοπα. Άρχιζα να νιώθω ότι θα βγει ο Drake και θα αρχίσει να την πέφτει στην Πινελόπη. Και ξέρεις τι, Νόλαν μου, γιατί να βάλεις τον Travis Scott στην αρχή της Οδύσσειας και να μην βάλεις τον Θήτη? Δεν θα γαμούσε, δεν θα έλεγε και γαμό τις ιστορίες? Θα μπορείς να βάλεις τον Lex, Bloody Hawk. Τι ρωτήσανε τον Christopher Nolan, γιατί έβαλες τον Travis Scott στην Οδύσσεια, κύριε? Γιατί έβαλες ένα ράπερ που δεν έχει καμία σχέση με τίποτα? Και προφανώς για να τα δικαιολογήσει τέλεια, ο Christopher Nolan έλεγε: ήθελα να τιμήσω τους ραψοδούς και οι σύγχρονοι ραψοδοί, οι οποίοι λένε τις ιστορίες της εποχής μας, είναι οι rappers. Οπότε, όντως, απλά πιστεύω ότι ήταν φουλαστή επιλογή ο Travis Scott. Σιγά μάει στο IMDb έχει τον Όμηρο σαν writer. Το τι ο Όμηρος είναι, έχει IMDb. Να κρύβει τους τοπιούς ψέματα. Έχει μία σκηνή που μιλάει μάλλον Έλληνας ελληνικά. Είναι από τις λίγες σκηνές που πέθανα στα γέλια στο σινεμά, γιατί έχουμε συμφωνήσει ότι ο Matt Damon και όλο το cast είναι Αμερικάνοι, θα μιλάνε όλοι αμερικάνικα αγγλικά. Πώς βγάζει νόημα ξαφνικά να βρίσκουν έναν που μιλάει νέα ελληνικά,
ούτε καν αρχαία. Γιατί να χρειάζεται μετάφραση ο Οδυσσέας από έναν από το καράβι του για τον ντόπιο που μιλάει νέα ελληνικά? Το ακούω έναν τύπο να λέει ναι, να πάτε προς δυτικά, στα ελληνικά τώρα στην ταινία. Και λέω α, έλα, βάλανε ελληνικά στην ταινία. Και μετά βλέπω το σύνεργο του Οδυσσέα, αυτό που ήταν πάντα δίπλα του, ας πούμε, να του το μεταφράζει στα αγγλικά. He's saying we should go west. Και πέθανα στα γέλια πλέον. Μου φάνηκε πάρα πολύ αστείο. Γιατί μιλάνε οι μισοί αγγλικά, οι άλλοι μισοί ελληνικά, και γιατί ας συμφωνήσουμε ότι έστω μιλάνε όλοι αγγλικά και ότι είναι μεταφρασμένη ταινία. Καταλάβατε. Αν υπάρχουν και τα ελληνικά μέσα στον κόσμο, δεν βγάζει κανένα νόημα. Είναι απλά αστείο. Αν διαφωνείτε, γράψτε στα σχόλια και βρίστε με ελεύθερα. Και αν θέλετε να ακούτε και άλλους τέτοιους σχολιασμούς για επίκαιρα θέματα, κάντε μια εγγραφούλα, θα με βοηθήσει πάρα πολύ. Επίσης, ο χρόνος, πάντα ο Christopher Nolan τρελαίνεται να μπερδεύει το χρόνο τελείως. Πάμε μπρος, πίσω, πάνω, κάτω. Κάποια στιγμή νομίζω είδα απλά τον Travis Scott σε συναυλία σε μια σκηνή. Πήγε τόσο μπροστά στο μέλλον. Πολλοί επίσης γκρίνιαξαν και για τον ήχο στην ταινία. Η βασική γκρίνια ήταν ότι ο ήχος ήταν πολύ δυνατά και ότι η μουσική ήταν για πολλή ώρα και πολύ δυνατά και ότι υπερκάλυπτε τους διαλόγους, ας πούμε. Το είδα στα Village, ήταν τρελή εμπειρία. Είναι από τους λίγους λόγους να πάω στο σινεμά. Δυνατός, έτσι καθαρός, γαμάτος ήχος, surround με τα μπάσα, να τρίζει το κολαρίνι σου από κάτω από τη θέση, να νιώθεις. Και συγκεκριμένα η μουσική στο τέλος, στις τελευταίες σκηνές, ήταν από τις αγαπημένες μου που έχω ακούσει τελευταία. Ήταν πάρα πολύ δυνατή μουσική. Και τα effects ήταν επίσης τρελά. Ο Κύκλοπας, ο οποίος από ό,τι διάβασα μετά ήταν συνδυασμός κανονικού ανθρώπου με μαριονέτα, με λίγο ψηφιακά effects. Έκανε ένα βρυχητό τεράστιο και ήταν απλά μέσα στα σκοτάδια, ένα τέρας. Πιέστηκα πάνω μου. Γενικά μιλώντας, πάντως ήταν μια full εντυπωσιακή, πολύ γαμάτη ταινία, σαν εμπειρία. Σαν ιστορία είχε τα προβλήματά της. Υποκριτικά για μένα δεν με έπεισε πάρα πολύ στα περισσότερα κομμάτια, αλλά είναι μια πολύ δυνατή εκδοχή της Οδύσσειας, η οποία πιστεύω, το ξαναλέω, ο Christopher Nolan είναι να τον δεις απλά στο σινεμά. Και πέρα από όλα τα ξεπουλημένα χαρακτηριστικά που είχε η ταινία του για Hollywood, όντως αυτό το δίνω στον Nolan, ότι επιμένει ότι πρέπει να σώσουμε το σινεμά σαν χώρο. Πρέπει να πηγαίνουμε σινεμά και να βγαίνουμε έξω να το απολαμβάνουμε έτσι, στην αίθουσα με άλλους ανθρώπους κοινωνικά. Όταν το στάνταρ πλέον είναι το Netflix, να το βλέπεις από το κινητό σου, ξέρω, που είναι 2 ίντσες και να βλέπεις τη ταινία που γυρίστηκε σε IMAX. Όπως είπα, κάντε εγγραφούλα για περισσότερα βίντεο. Προσπαθώ να αναλύω τα πιο επίκαιρα θέματα, ας πούμε, σε μικρά βιντεά και τέτοια. Και γράψτε μου στα σχόλια πώς σας φάνηκε η Οδύσσεια. Θα ήθελα να συζητήσω γιατί δεν έχω φίλους. Ξέχασα να πω για την Πινελόπη, για την Anne Hathaway.